Αγίος αθάνατος ελέησον ημάς. Πρόσχομαι. Πλεύσατε το Κυρίο εν φόβο και γαλιάστε των τρόμων. Δράξαστε παιδείες μη που το οργιστή Κύριος. Σοφία. Προς καθολικής επιστολής Ιακώβου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Αδελφοί, τη σοφός και επιστήμων εν ημίν, δειξάτω εκ της καλής αναστροφής τα έργα αυτού, εν πραήτη της σοφίας, είδε ζήλων πικρών έχετε και θείαν εν την καρδία ημών, μη κατακάφιεστε και ψεύδεστε κατά της αληθείας, ουκ στην αυτή η σοφία άνωθεν κατερχομένη, αλεπίγειος ψυχική δαιμονιώδης, όπου γαρζήλος και ερηθεία, εκεί ακαταστασία και πανπαύλων πράγμα, ιδε άνωθεν σοφία, πρώτον μεν αγνή εστίν, έπειτα ειρηνική, επίκης, ευπεθής, μεστή ελαίους και καρπών αγαθών, αδιάκριτος και ανυπόκριτος, καρπόζε τη δικαιοσύνη. Εν ειρήνη σπείρεται της ποιούση, Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθία ακούσαμε του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Πνεύματι σου. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα, πρόσχομαι. Δόξα Κύριε, Το δόξα καιρό σοι. εκείνο επορεύοντο οι γονείς του Ιησού κατέτος Ιερουσαλήμ τη εορτή του Πάσχα, και ότε γένετο ετών 12, αναβάντων αυτό εις Ιερουσάλημ κατά το έθος εορτής, και τελειωσάντοντας ημέρας εν το υποστρέφειν αυτούς υπέμεινε Ιησούς ο πες εν Ιερουσαλήμ, και ουκ έγνω Ιωσήφ και μήτηρα αυτού, νομίσαντες δε αυτό εν τη συνοδεία είναι ήλθον ημέρας οδόν, και ανεζήτουν αυτόν εν τη συγγενέση και της γνωστής και μη ευρώντες αυτόν, υπέστρεψαν εις Ιερουσαλήμ ζητούντες αυτόν, και γένετο μεθημέρας 3 εύρων αυτόν εν του ιερό καθεζόμενον, εν μέσω των δασκάλων και ακούντα αυτόν, και περωτώντα αυτούς εξίστατο διαπάντες οι ακούντες αυτού, εψινές αποκρίσεις ειν αυτού, και δόντες αυτόν εξεπλάγησαν, και προς αυτόν η μήτηρα αυτού είπε τέκνον, τι επίσας ημίν ούτως, ιδού ο πατήρ σου καγώ δεινόμενοι ζητούμεσαι, και είπε προς αυτούς, τι ότε ζητείτε με, που κρίδετε ότι εν τους πατρός μου δίδεμε, και αυτοί ουσυνήκαν το ρήμα ο ελάλησε αυτής, και κατέβη απ' αυτόν και ήρθε εις Ναζαρέτ, και είδη ποτασόμενος αυτής και η μήτηρα αυτού, διετήρη πάντα τα ρήματα ταύτα εν την καρδία αυτής, και Ιησούς προέκοπτε σοφία και ηλικία, και χάρινη παρά Θεό και ανθρώποι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώ, Κύριε ελέησον. υπέρ της άνωθεν ειρήνης τηρίας των ψυχών ημών, Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης υπαντός κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών, και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών, παντελεήμονος, τιμήμους μητερίου της Χριστό διακονίες, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσία του κράτη ημών, και του καταξιδάν, θάλασσαν και αέρα κρεοκρίστου στρατού, Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ
την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα, που και πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, του Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την οικαιαή, εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η πάση Το πνεύμα Ιησού. τα σκεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. Κλείνω Κύριε τους και πάψουν ημών, ο εν Ιορδάνη βαπτιστή δεξάμενο γιάς τα ύδατα και ευλόγους πάντα ημάς, του δια της κρίσης αυτού αυχαίρων σημαίνοντας, τους δουλείες πρόσχε δεξίους ημάς εμπιστήν λογιασμούς, και δις του ύδατος τούτου μεταλήψεω γερεσμού γενέστη μη Κύριε της υγείας, ψυχήστε και σώματος. Σιγάρο ο γερασμός των ψυχών σωμάτων ημών και στη δόκτη αριστεία προσχής εραπέμπομαι, Πατρί και το Υιό το Άγιο Πνεύμα την οικαιαή, σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε το λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, ήκα της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενο και τόσο φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε το λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε το λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, ήδες της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενο και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Προσόν δωρεών αξίωση μας πείσον Θεότο και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα η άμαστα, της επίστη λαμβάνωση την ευλογία σου άχραντε. Κυρίου Δεϊθού, Ελέησον. Ιε και λόγοι του Θεού του ζώντος που κηρύσσουν τις συναγωγές της Άβας και λέγουν τα περί της βασιλείας του Θεού, που διδάσκουν τα πλήθη τη ρήμου και παρά των αγελών και το όρη και τη στοά του Σολομώντος, ώστε εξίσαστε πάντας και λέει ότι ουδέποτε ούτως ελάλησε άνθρωπος ως Υιός Θεάνθρωπος Κύριος, που το Πανάγιο Πνεύμα τα πέμστιας και Ιης Αποστόλης και τον άλλον θεποτισμών παρέχουν του διδούσιμοι λόγων και σοφία να έχεις το στόμα του ημών και αγιάζουν τους εμπιστεύοντας. Ο Θεόν ημάς που μόνον ακροατάς, αλλά και ποιητάς του νόμου και παραγγείλας στους μαθητές σου, βόσκην τα αρνία σου και επέκανε ωραία σου, εν παιδεία και νουθυσία Κυρίου, ερθέ και σκήνωσον ημία τη ώρα ταύτη, ενή κατερχόμεθα του κύκλου των κατηχητικών την άξιον και κατάψαμε τον θείο σου ποτισμόν και δώσε μη πνεύμα σοφίες, πνεύμα συνέσεως, εις το ηβαίνε το θέλημά σου και ορθοδομήν του λόγου της αληθείας σου, γιάννησον τους οφθαλμούς των παιδών και νέων, τους συνέδρες γραφάς και δείξον αυτούς μελετάνε φόβου των νόμους και πορεύει τη βήματά σου. Σιγάρε ο φωτισμός των ψυχών σωμάτων ημών και τη δόξα να πέουμε, Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την οικαίη, σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα την κοινή και Χριστός ο αληθινός Θεός και ο Θεός Σταυρού, προστασίες υπορανίων δυνάμεων σωμάτων και εσείς το τιμίο εν δόξου, προφήτου προδρόμου του Ιωάννου, του Ξενομαρτύρου, των Οσίων Πατέρων και Μητέρων ημών, της Αγίας Όσου Παρτινομά της Παρασκευής, του Αγίου Νικολάου Αρχιεπισκοπικής, των Αγίων Θεοστέπτεμις Αποστόλων Βασιλέου Κωνσταντίνου και Ελένης Κοσμάτων, των 40 Μαρτύρων, Τριγορίου του Παλαμά, Σιμεών Επισκόπου Περσίδου, Γεωργίου του Πεοφόρου, Παρθενή του Λαυσάκου, Κωνσταντίνου του Μεγαλομάρτυρου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατών και Μικιάνης του Αγίου Αποστόλου Θωμά, και μνήμη μετρήνων και πάντα άνθρωπος και ημών Θεός, διευχών των Αγίων Πατέρων, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον εμάς. Αμήν. Καλώς ορίσατε στο κατηχητικό, στην οικογένεια της Εκκλησίας μας. Φυσικά σαν χριστιανοί είμαστε στην οικογένεια της Εκκλησίας, αλλά σαν κατηχητικό κατήχησε την ταπή. Φτιάχνουμε κάποιον, έτσι, να μάθει τα γράμματα που ο διδάσκαλος θέλει.
Εμείς εδώ θα μάθουμε μόνο για τον Χριστό. Και πώς πρέπει να έχουμε έναν δρόμο καλό, έναν δρόμο που ακολουθεί, που πάει στον Χριστό. Γιατί πολλές φορές ξεκινάμε έναν δρόμο και αν είναι λάθος ο δρόμος, δεν φτάνουμε εκεί που θέλουμε. Έτσι δεν είναι? Το κατηχητικό θα μας δείξει τον δρόμο αυτό που πάει στον Χριστό. Και οπωσδήποτε μετά τη γέννησή μας, ο μεγάλος στόχος του ανθρώπου είναι να πάει στον Παράδεισο, γιατί από εκεί προήλθαμε. Ήμασταν στο Παράδεισο, οι μεγάλοι ξέρετε, οι μικροί θα το μάθετε αργότερα. Είμαστε στον Παράδεισο και επειδή πέσαμε στο σφάλμα της αμαρτίας, ο Αδάμ και η Εύα, μπήκαμε στον δρόμο αυτό, οπότε να μετανοήσουμε, να μάθουμε για τον δρόμο που πάει στον Χριστό πάλι, που θα ξαναπάμε στον Παράδεισο. Φυσικά όλα από εδώ κρίνονται. Εάν δεν αμαρτήσουμε, εάν δεν κάνουμε κάποιες πράξεις, θα φτάσουμε στον δρόμο μας. Δύσκολος δεν είναι ο δρόμος, αλλά επειδή έχουμε τον άλλον παράγοντα που είναι ο διάβολος, που συνέχεια μας τσιγκλίζει και μας διαβάλλει, έτσι, είναι δύσκολα γιατί είναι μεγάλη η αντίσταση αυτή, γιατί ό,τι είναι αμαρτία είναι γλυκιά μεν στην αρχή, αλλά μετά όμως είναι σαν τον δρόμο που είναι άσφαλτος, που προχωράει, έτσι, φαρδείς, εμείς τρέχουμε και λέμε να θα φτάσουμε νωρίς και μετά τι έχει? Γκρεμό. Έτσι ακριβώς είναι και η χριστιανοσύνη μας. Αν πάρουμε τον δρόμο του διαβόλου, θα πάσουμε στον γκρεμό. Αν πάρουμε τον δρόμο του Χριστού, έστω και ας έχει πέτρες, και ας έχει καλύκια, και ας έχει λάκκους, αλλά τελευταία φτάνει εκεί που θέλουμε. Το κατηχητικό δεν είναι σήμερα μόνο. Σήμερα κάνουμε τον λαγιασμό. Είναι όλες τις ημέρες. Οπότε δηλαδή για να φτάσουμε σε αυτό που ποθούμε, τι πρέπει να κάνουμε? Να είμαστε πάντα στο κατηχητικό. Να ερχόμαστε να μάθουμε όλα τα μαθήματα αυτά. Να ακούσουμε όλα τα λόγια αυτά τα χριστιανικά για να μπορέσουμε να φτάσουμε εκεί που θέλουμε. Άμα κάνουμε μισό μάθημα, τελευταία όπως είχε στο σχολείο γράφετε διαγωνισμούς, θα σας βάλουν ένα μάθημα που δεν το διαβάσατε, δεν το ξέρουμε, δεν θα γράψετε καλά. Έτσι δεν είναι? Έτσι ο Χριστός. Όταν θα έρθει η μέρουσα κρίση εκείνη, άμα δεν κάνουμε το μάθημα αυτό, θα πούμε Κύριε, δεν το ξέρω αυτό, δεν το είχα μάθει. Μα αφού σε έστειλα όμως. Σε έστειλα τον Στέρο, σε έστειλα τον Φίλιππο, σε έστειλα τον Ία, σε έστειλα την θεολογία, εκεί την κοπέλα που σε λέω. Λοιπόν, να σας τα πούν, αλλά εσείς δεν πήγατε να τα μάθετε. Έτσι παιδιά, γι' αυτό δεν πρέπει να λείπετε. Πρέπει να ερχόσαστε κατηχητικό. Εντάξει, άνθρωποι είμαστε. Μπορεί καμιά μέρα να έχουμε να ψηφίσουμε, κάπου δεν πρέπει να πάμε, δεν θα δεσμευτούμε και όλα έτσι δεν είναι. Εντάξει, αυτό θα είναι μια μέρα. Γιατί εγώ κάθε χρόνο διαβάζω πολλά παιδιά εδώ, είστε στο κατηχητικό και τελευταία έρχομαι εδώ και βλέπω είναι 3-4 παιδιά 5. Γιατί το παρατάτε? Φέτος δεν το παρατήσετε. Φέτος θα έχουμε και τον ποδοσφαιριστή εδώ. Τα παιδιά δεν βλέπω αγόρια πως. Πού είναι η ομάδα σου? Τι, από Θεό. Πού είναι, τι φταίει, να πάνε να μάθεις τα παιδιά. Να κάνουμε και ομάδα. Να μάθετε και παιχνίδια. Δηλαδή, γι' αυτό είναι πολύ κατηχητέ για να μπορέσει και μην κουραστεί ένας. Θα πάμε και εκδρομές, ξέρετε. Εκδρομές. Θα πάμε και στο θέατρο. Καταλάβατε. Θέλω να αγαπήσετε, να το κάνετε δικό σας. Είδατε, εγώ απάνω χτίζω τώρα. Απάνω χτίζουμε το οποίο θα γίνει βιβλιοθήκη, απάνω, κομπιούτερ, θα έχει κομπιούτερ, με παιχνίδια, με άλλο ό,τι θέλετε. Και θα πάρουμε και μια αυτή που θα σκάνει και... είναι και η κυρία Αντωνία αυτή. Αντωνία. Θα σκάνει και ιδιαίτερα. Οπότε θα είστε καλοί και μαθητές και στους κατηχικό καλοί. Και θα παίξετε. Εκεί θα παίξετε στο σπίτι σας τώρα που δεν έχει αυλές τώρα. Κάποτε στα χρόνια δικά μου είχε πολλές αυλές. Παίζαμε και μπάλα, παίζαμε και θέλουμε. Τώρα δεν έχει αυλές. Τώρα κλείστηκε όλο το σπίτι για οπότε εδώ που να παίξετε, έχει και να παίξετε, έχει και να μάθετε. Εντάξει παιδιά. Πάνω σχόλες είναι δηλαδή δικό σας. Θα σας πω, θα σας ευχαριστήσω εγώ που ήρθατε σήμερα και θέλω πάντα όπως είπα να έρχεστε και ο Θεός να είναι πάντα μαζί σας. Και ό,τι αν έχετε, ό,τι παράπονο και αν έχετε, ό,τι απορία και να έχετε, εδώ είναι
Αν δεν μπορούν να τουρίσουν αυτοί, θα έρθει σε μένα. Εντάξει, θέλω να με θεωρήσετε και εμένα σαν τον πατέρα σας. Ή σαν έναν μεγάλο αδερφό. Όχι, πατέρας της καλύτερα, γιατί αδερφός είναι τόσο μεγάλος αδερφός. Στα 60. Έτσι, παιδιά. Λοιπόν, και πάλι σας καλωσορίζω στο τεχνικό. Να είστε καλά και να έρχεστε όπως είπα εδώ τα παιδιά που θα μας σκεφτείτε. Μετά να σε Και όχι μόνο μικρή και μεγάλη. τι μεγάλη. Βάσο. Έρχονται. Βάσο, Εύα, Γιάννη. Όλοι, τα δυο. Και όχι μόνο τα παιδιά, και η κυρία, και από εκεί οι κυρίες να κάνουν μαζί κάτι δικό μου, θέλετε και εσείς να πείτε. Κάθε Πέμπτη, να το πω και αυτό για τους μεγάλους τώρα, για πιο δύσκολο. Κάθε Πέμπτη, η ώρα 5 με 6 θα έχουμε το κήρυγμα. Φέτος θα έρθει ένας αρχιμανδρίτης από την Πέτρα, πώς λέγεται. Πώς λέγεται το μοναστήριο του Ξητάμασιάκη. Όχι περίπου, Παλαμάς. Γέννησης Θεοτόκου. Γέννηση της τόπου. Πώς λέγεται το μέρος εκεί. Πού μιλάει. Παλαμάς ρε που δει. Και που θες δεν μπορούσα να το πω και τώρα δεν μπορώ. Άμα μου έξω να το θυμηθώ τώρα δεν θυμάμαι. Σταμάτησε. Της Πέτρα, πώς λέγεται τότε. Έχει τη μιλιά πάνω στην Αρθέγια. Όχι καλή, το Παλαμά ρε, δώστε. Καλύπετρα. Καλύπετρα, πες τώρα. Δώσε δύσκολα. Από την Καλύπετρα. Καλύπετρα. Έτσι. Θα έρθει αυτός ο ένας άνθρωπος, δεν ξέρω ο Γιώργος τον ξέρει, στάσιμένη το σώμα του είναι, τόσο καλός κατηκτής είναι. Και η μικρή μπορεί να ρέξετε και η μεγάλη μπορεί να έρθετε. Εντάξει, εδώ και τους μεγάλους πρέπει. Να έρθετε. Μπράβο. Πότε Πού, θα τώρα, ξεκινήσει, Παπαγιώργη, εσύ, Αντωνία. πότε θα ξεκινήσει. Κάθε Πέμπτη, την Πέμπτη τι είναι. Ναι. Κάθε Πέμπτη, 5 με 6. Λοιπόν, παιδιά, να πω κάτι. Σήμερα ήταν να μαζευτούμε, μαζευτήκαμε 11 η ώρα. Δεν θα είναι όμως 11 η ώρα το μάθημα, θα το αλλάξουμε όπου σας βολεύει εσάς. Γιατί άκουσα κάτι παιδιά ότι θα κάνουμε μόνο 11 η ώρα. Κάποιοι όμως δεν βολεύουν, ωραία. Σήμερα μόνο ήρθαμε εδώ πέρα. Να τα χωρίσετε τα παιδιά όπως είναι. Ο καθένας τα μικρά να έχει κάποιος, τα άλλα τα μεγάλα στο πάνω. Και κάτι άλλο που γίνεται να κάνουμε και μεσημέρι. Πώς γίνεται. Γιατί εγώ Κυριακές και Σάββατο αφήσει κάτι που τάθει να πάει πρωί και πρώτα από χάρτη. Άρα το κρυπτάδι δεν το πω, δεν το κάνω. Να ξέρετε ότι συνεχίζει να σας τραβάει κάμερα. Όλο στο Αυτό κόβεται, ξέρεις. Να Μοντάζ. κανόνισε. Εντάξει. Φωτομοντάζ. Λοιπόν, περάστε. Παιδιά, μισό. Παιδιά, το ίδιο που ξέρετε. Αυτά τώρα, παιδιά, συζητήστε το. Θα περάσετε το πάτο. Παπαγιώργη, έλα εδώ μπροστά.